Γεια σε όλους. Μετά από μια πολυετή απουσία μας από τα social media, επανερχόμαστε δρυμύτεροι, με νέες ιστορίες που θα μας κρατάνε ξύπνιους για πολλά βράδια. Εάν σας αρέσουν τα βίντεο που ανεβάζουμε και κατ' επέκταση οι ιστορίες μας, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι εγγραφή στο κανάλι μας και ένα κλικ στο καμπανάκι για να μην χάνετε τα νέα βίντεο που ανεβαίνουν. Ας μην χάνουμε καιρό και ας προχωρήσουμε στην ιστορία μας. Το χαμένο παιδί. Σε ένα μακρινό χωριό υπήρχε κάποτε η φήμη για ένα μικρό παιδί το οποίο ήταν διαφορετικό από όλα τα άλλα. Είχε κάτι το ξεχωριστό. Αυτό όμως δεν μπορούσε να το αντιληφθεί πραγματικά κανείς. Ήταν παραμελημένο τόσο από την οικογένειά του όσο και από τους ίδιους του τους φίλους. Συχνά άκουγε από δεξιά και αριστερά ότι δεν επικοινωνούσε με την πραγματικότητα, ότι ήταν πραγματικά στα χαμένα, ότι ζούσε στον κόσμο του. Ώσπου μία μέρα πραγματικά αυτό το παιδί χάθηκε. Και εννοούμε ότι χάθηκε στην κυριολεξία. Δεν το έβρισκαν πουθενά. Έψαξαν όλο το χωριό, κάθε πιθανό σημείο, κάθε μέρος που σύχναζε, αλλά τίποτα. Ήταν μάταιο. Είχε εξαφανιστεί από προσώπου γης. Οι έρευνες από τις αρχές της περιοχής συνεχίστηκαν για περίπου μία εβδομάδα. Αλλά δεν βρέθηκε τίποτα. Και έτσι κάποια στιγμή τα παράτησαν. Τα μόνα αντικείμενα που βρέθηκαν ήταν ένα κόκκινο καπέλο και ένας πράσινος δεινόσαυρος. Ήταν το παιχνιδάκι του μικρού, το όνομα του οποίου δεν θα αναφέρουμε. Δεν έχει καμία σημασία άλλωστε. Η φήμη λοιπόν που είχε σχηματιστεί γύρω από αυτό το παιδί, η οποία περνούσε από γενιά σε γενιά, από πατέρα σε γιο και πάει λέγοντας, ήταν ότι το παιδί αυτό εμφανιζόταν σε διάφορους ανθρώπους και με κάποιο τρόπο τους έπαιρνε μαζί του. Χανόντουσαν κι αυτοί δηλαδή. Έτσι λοιπόν, κάποτε αυτή η ιστορία έφτασε και στα αυτιά του Θάνου, ο οποίος ήταν από εκείνο το χωριό. Μία μέρα που καθόταν με τον πατέρα του στο τραπέζι της κουζίνας, ο πατέρας του εξιστόρισε τα γεγονότα που είχαν συμβεί σχετικά με αυτό το παιδί. Ο Θάνος όμως δεν τον πίστεψε. Γέλασε ελαφρώς και είπε «Πατέρα, δεν πιστεύω εγώ σε τέτοια πράγματα. Αυτά είναι για τους χαζούς». Εδώ να σημειώσουμε για το Θάνο ότι ήταν ένα παιδί 28 ετών, ήταν κάπως επικριτικός, περίεργος άνθρωπος, είχε την τάση να κρίνει και να παραμελεί και ο ίδιος τους φίλους του, να έχει μέρες να τους πάρει τηλέφωνο, ήταν σαν να μην νοιαζόταν ποτέ για κανέναν, ούτε για την ίδια του την οικογένεια πολλές φορές. Μία μέρα λοιπόν, ήταν γύρω στις 9 το βράδυ, εκεί στα μέσα του χειμώνα, όταν ο Θάνος αποφάσισε μετά από το διάβασμα που είχε τελειώσει να βγει μία βόλτα να ξεσκάσει. Του άρεσε πολύ να επισκέπτεται τα βράχια, τα οποία ήταν περίπου 10 λεπτά από το σπίτι του. Βλέπετε, το χωριό αυτό ήταν παραθαλάσσιο. Είχε περάσει κάμποσος καιρός που είχε ακούσει αυτή την ιστορία από τον πατέρα του Θάνος και έτσι είχε εξασθενήσει στη μνήμη του. Ήταν σαν να μην την είχε ακούσει ποτέ. Για κάποιο περίεργο λόγο όμως, την εν λόγω νύχτα η ιστορία του ήρθε στο μυαλό. Σκέφτηκε λίγο τα λόγια που του είχε πει ο πατέρας του και γέλασε από μέσα του. «Βλακίες», είπε. Όσο άρχισε να πλησιάζει στα βράχια, άκουγε μία φωνή από μακριά να καλεί για βοήθεια. Είχε τεντώσει το κορμί του, είχε γουρλώσει τα μάτια του και με το φακό του κινητού του έψαχνε γύρω-γύρω να δει τι ήταν αυτό που ακουγόταν. Μάταια όμως, δεν έβλεπε κάτι. Με αργά βήματα και κομμένη την ανάσα, ο Θάνος πλησίασε λίγο ακόμη. Και τότε το είδε. Ήταν ένα μικρό παιδί, το οποίο στεκόταν στην άκρη του γκρεμού και καλούσε για βοήθεια. Δεν φαινόταν όμως να κινδυνεύει από κάτι, απλά ζητούσε βοήθεια. Μάλλον φοβόταν το ύψος, δεν ήθελε να κουνηθεί γιατί νόμιζε ότι θα πέσει, ποιος ξέρει. Αυτές ήταν οι πρώτες σκέψεις που έκανε ο Θάνος όταν το είδε. Ο Θάνος ένιωθε περίεργα συναισθήματα. Φόβο, απόγνωση, δεν ήξερε τι έπρεπε να κάνει. Όσο πλησίαζε όμως, άρχισε να διακρίνει τα χαρακτηριστικά του παιδιού. Ήταν πολύ σκοτεινά βέβαια. Το μόνο που κατάφερε να δει ήταν ότι το παιδί αυτό φορούσε ένα κόκκινο καπέλο και κρατούσε κάτι στα χέρια του. Δεν μπορούσε να δει όμως τι. Το παιδί
ήταν στραμμένο προς τον Θάνο και είχε την πλάτη του στον κρεμό. Αλλά είχε σκυμμένο το κεφάλι του και δεν μπορούσε να δει καθόλου το πρόσωπό του. «Έλα, δώσε μου το χέρι σου, θα σε τραβήξω». Το παιδί δεν απάντησε. Ο Θάνος άρχισε να φοβάται περισσότερο. Για κάποιο περίεργο λόγο του είχε μπει μια περίεργη ιδέα στο μυαλό. «Έλα, δώσε μου το χέρι σου», του ξαναείπε λίγο πιο δυνατά. Και τότε το παιδί σιγά σιγά σήκωσε το κεφάλι του και τον κοίταξε. Ήταν το τελευταίο πράγμα που είδε ο Θάνος. Την επομένη, τις πρώτες πρωινές ώρες, η αστυνομία βρισκόταν στο μέρος εκείνο. Κάποιοι περαστικοί, καθώς πηγαίναν στη δουλειά τους, είχαν δει έναν άντρα στη θάλασσα, που μάλλον είχε πνιγεί. Έτσι κάλεσαν την αστυνομία, ανασύρθηκε το πτώμα και προς μεγάλη έκπληξη όλων, το πτώμα αυτό ήταν του Θάνου. Το πόρισμα έλεγε ότι μάλλον πήγε βόλτα τη νύχτα, δεν είδε πού τελείωναν οι βράχοι, παραπάτησε, έπεσε, χτύπησε στο κεφάλι, έπεσε στη θάλασσα μάλλον λιπόθυμος και έτσι πνίγηκε. Όλοι ήξεραν την ιστορία του χαμένου παιδιού, αλλά κανένας δεν τολμούσε να πει τίποτα γι' αυτό. 2 πράγματα μονάχα βρήκαν οι αστυνομικοί επάνω, στην κορυφή, στα βράχια, από εκεί δηλαδή που πιθανότατα έπεσε ο Θάνος. Και αυτά ήταν ένα κόκκινο καπέλο και ένας πράσινος δεινόσαυρος.